Greece's Winter Olympic delegation departed from Athens on Sunday, for the Beijing Winter Games, carrying warm wishes for success. Greece is sending 5 athletes to the Games, which will open on February 4. Beijing 2022 will be held as China is celebrating the Spring Festival, the Chinese Lunar New Year. Περιμένω η Ολυμπιάδα του Πεκίνου να είναι μια ξεχωριστή Ολυμπιάδα. Οι διοργανωτές είμαι σίγουρη ότι έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά και ανυπομονώ να το βιώσουμε όλο αυτό, να μπούμε πρώτοι στην τελετή έναρξης, σηκώνοντας τα χρώματα της χώρας μας. Και εύχομαι το κοινό της Κίνας να απολαύσει τους αγώνες. Εύχομαι καλή χρονιά στην Κίνα, μιας και τώρα είναι η αλλαγή του έτους της. Ευχαριστούμε πολύ τους διοργανωτές, ξέρουμε ότι είναι πολύ δύσκολο. Ευχαριστούμε πολύ τους εθελοντές που δεν είναι καθόλου εύκολο για αυτούς. Ελπίζουμε να σας δούμε σύντομα και καλή επιτυχία σε όλους. Εύχομαι αυτή η Ολυμπιακή μέσα από την καρδιά μου να είναι η καλύτερη Ολυμπιακή που έχουν υπάρξει μέχρι τώρα, με υγεία και πολλά χαμόγελα. Ευχαριστούμε τους διοργανωτές του Πεκίνου που κάνουν πραγματικότητα το όνειρο πολλών αθλητών, δηλαδή τη συμμετοχή στην Ολυμπιάδα. Εύχομαι όλοι να πάνε κατευχήν και να μην υπάρχουν δυσκολίες. I take the opportunity to wish to you to have great and successful Winter Games, and also, of course, I wish to all the Chinese people to have hope, happy and successful New Year in the occasion of celebrating for the Tiger Year. I wish from the bottom of my heart, good luck Beijing!